Χαίρετε. Ονομάζομαι Στέλιος Φανταζής, είμαι γιατρός εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και αυτό είναι το πρώτο από τα 4 βίντεο που θα παρουσιάσω τις συχνότερες αιτίες που δυσκολεύεται κάποιος να χάσει βάρος. Δεν θα ασχοληθούμε καθόλου με τα συνηθισμένα, δηλαδή ένα άτομο να τρώει πολύ ή να τρώει το βράδυ ή να τρώει λίγες φυτικές ίνες ή να τρώει υπερβολική ποσότητα σε επεξεργασμένες τροφές και άλλα, αλλά σε πιο ιατρικά θέματα, όπως παθήσεις και αγωγές που δυσκολεύουν την απώλεια βάρους ή οδηγούν σε αύξηση βάρους. Στα 20 χρόνια που εξασκώ το επάγγελμα της ιατρικής διατροφολογίας, έχω βοηθήσει πάνω από 80.000 άτομα με τη διατροφή τους. Στη συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων, τα άτομα αυτά είχαν αυξημένο βάρος και η απώλεια βάρους ήταν ένας από τους στόχους που είχαμε. Η συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων πήγαν πολύ καλά μόνο διορθώνοντας τη διατροφή τους. Αλλά σε ένα μικρό ποσοστό η απώλεια βάρους δεν ήταν η αναμενόμενη. Και αυτό οφειλόταν σε μια σειρά από παράγοντες που θα δούμε σήμερα. Σήμερα λοιπόν θα απαντήσω στο ερώτημα «Γιατρέ, γιατί δεν χάνω?» 1. Προβλήματα με το θηροειδή. Ο θηροειδής είναι ένας αδένας που είναι ο μαέστρος που δίνει ρυθμό στη λειτουργία των κυττάρων του οργανισμού. Όπως ο μαέστρος κουνάει τις μπαγκέτες του και με αυτόν τον τρόπο δίνει το ρυθμό να παίζουν τα όργανα της ορχήστρας, έτσι και ο θηροειδής δίνει το ρυθμό με τον οποίο λειτουργούν όλα τα κύτταρα στο σώμα. Ο θηροειδής μπορεί να υποστεί κάποιες βλάβες που να έχουν ως αποτέλεσμα την αυξημένη ή μειωμένη παραγωγή θυροξίνης της κύριας ορμόνης του. Όταν η παραγωγή θυροξίνης είναι χαμηλή, τότε ο ρυθμός με τον οποίο λειτουργούν τα κύτταρα είναι πιο αργός. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα ο μεταβολισμός να είναι μειωμένος και αυτό οδηγεί σε δυσκολότερη απώλεια βάρους ή σε δυσκολία συντήρησης του βάρους. Έτσι λοιπόν, όταν τα αποτελέσματα στην απώλεια βάρους δεν είναι τα αναμενόμενα, αυτά δηλαδή που κρίνω με την 20η μου εμπειρία, ένα από τα πρώτα πράγματα που ελέγχουμε είναι η λειτουργία του θηροειδή. Κάτι ακόμα σχετικό με το θηροειδή που μπορεί να επηρεάσει την εξέλιξη στην απώλεια βάρους είναι η αλλαγή στη φαρμακευτική αγωγή για την αντιμετώπιση του υποθυροειδισμού. Δηλαδή, αν κάποιος έχει το τελευταίο 12μηνο αλλάξει τη δοσολογία της αγωγής του ή το σκεύασμα. Αυτό επίσης μπορεί να επηρεάσει την εξέλιξη. Γι' αυτό είναι κάτι που ρωτάω ειδικά κατά τη λήψη του ιατρικού ιστορικού. 2. Αλλαγή στις συνήθειες του καπνίσματος. Είμαι σίγουρος ότι όλοι έχετε ακούσει κάποιον φίλο ή γνωστό σας που έκοψε το κάπνισμα και στον επόμενο μισό με ένα χρόνο πήρε τουλάχιστον 5 με 10 κιλά. Οι λόγοι που μπορεί να συμβεί κάτι τέτοιο είναι πολλοί, αλλά ο σημαντικότερος είναι η έλλειψη της νικοτίνης. Η νικοτίνη που υπάρχει στον καπνό του τσιγάρου είναι μια ουσία διηγερτική, η οποία, όπως και η ορμόνη του θηροειδή, κάνει και αυτή το μαέστρο και διαγείρει τα κύτταρα μας να λειτουργούν πιο γρήγορα. Το αποτέλεσμα είναι ότι κάθε τσιγάρο καίει περίπου 17 θερμίδες. Αν κάνουμε τον υπολογισμό, θα δούμε ότι ένα πακέτο τσιγάρα καίει ένα μέτριο γεύμα. Άρα, κάποιος που κόβει το τσιγάρο πρέπει να υπολογίσει ότι θα πρέπει να μειώσει και ένα μέτριο γεύμα την ημέρα από τη διατροφή του για να μην πάρει βάρος. Όταν κάποιος απευθύνεται σε μένα και ένα από τα αιτήματά του είναι η απώλεια βάρους, ρωτάω αναλυτικά σχετικά με την αλλαγή των καπνικών του συνηθιών των τελευταίων χρόνων. Αυτό μπορεί να είναι η διακοπή του καπνίσματος, μείωση του καπνίσματος, αλλαγή από κανονικό σε ηλεκτρονικό τσιγάρο ή το αντίστροφο, αλλαγή από κανονικό τσιγάρο σε άϊκος ή από άϊκος σε κανονικό τσιγάρο και άλλα. Φυσικά δεν επιδρούν όλες οι αλλαγές στο μεταβολισμό εξίσου. Για παράδειγμα, έχω παρατηρήσει ότι αν κάποιος αλλάξει από κανονικό τσιγάρο σε άϊκος, σχεδόν ποτέ δεν παίρνει βάρος. Αντίθετα, αν αλλάξει από κανονικό τσιγάρο σε ηλεκτρονικό, τότε παρατηρούμε αύξηση βάρους πολύ συχνά. Γι' αυτό κατά τη λήξη του ιατρικού ιστορικού ρωτάω αναλυτικά τις αλλαγές των συνηθιών του καπνίσματος των τελευταίων 5 ετών. Έτσι μπορώ να αξιολογήσω καλύτερα την εξέλιξη στην απώλεια βάρους και να ενημερώσω αξιόπιστα για τους επόμενους μήνες. 3. Αλλαγή στη γυμναστική ή στο επίπεδο της ημερήσιας δραστηριότητας. Κάτι που επίσης ρωτάω εμπεριστατωμένα και προσεκτικά είναι η αλλαγή στο επίπεδο άσκησης ή κίνησης στην καθημερινότητα. Για παράδειγμα, τους τελευταίους μήνες, υπό την επίδραση του lockdown που μας έχει επηρεάσει όλους,
τα γυμναστήρια έχουν κλείσει και πολλοί άνθρωποι που γυμνάζονταν σε γυμναστήρια είδαν το επίπεδο της εβδομαδιαίας και καθημερινής του δραστηριότητας και κίνησης να μειώνεται σημαντικά και αυτό συχνά οδηγεί σε αύξηση βάρους. Επίσης, πολλές φορές μου αναφέρουν αύξηση βάρους μετά από τραυματισμούς, ακόμα και άτομα που δεν γυμνάζονταν ή δεν γυμνάζονταν συστηματικά. Κάτι που επίσης ακούω συχνά είναι άτομα τα οποία είχαν μια δουλειά κινητική, δηλαδή με συχνή κίνηση ή περπάτημα, και είδαν αλλαγή στο βάρος τους από τότε που μεταφέρθηκαν σε δουλειά γραφείου. Δεν είναι σπάνιο να μου περιγράφει κάποιος ότι όσο ήταν πολιτής και ήταν με την τσάντα στο χέρι και πήγαινε από πελάτη σε πελάτη, έτρωγε ελεύθερα και δεν είχε προβλήματα βάρους. Αλλά μετά από εκείνη την πολυπόθητη προαγωγή, βρέθηκε σε ένα γραφείο ακινητοποιημένος για πολλές ώρες την ημέρα, πράγμα που είχε ως αποτέλεσμα αύξηση βάρους 10 ή ακόμα και 20 κιλών μέσα σε ένα διάστημα 6 μηνών ή 1 έτους. Γι' αυτό λοιπόν αφιερώνω χρόνο και σε αυτό, δηλαδή να αξιολογήσω την αλλαγή στη γυμναστική ή στο επίπεδο της καθημερινής δραστηριότητας, έτσι ώστε να μπορώ να ερμηνεύσω την εξέλιξη και τη μεταβολή στο βάρος. Αλλά και να μπορώ να προειδοποιήσω τον ασθενή κατάλληλα, ώστε να προσαρμόσει τις προσδοκίες του στο αποτέλεσμα που περιμένουμε. Εδώ θα σταματήσουμε για σήμερα και θα συνεχίσουμε την επόμενη εβδομάδα. Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να γραφτείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια για να ζητήσετε να παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.